Ονομάζομαι Μπάρκας Χρήστος, έρχομαι από Γιάννενα, είμαι 33 ετών, εργάζομαι σε ένα παιδικό σταθμό, μαγειρεύω για μικρά παιδάκια. Πιστεύω ότι είναι μια διαφορετική συνταγή, ίσως αν το συνδυάσουν με τις γαρινιτούρες που θέλω να το τρέξω. Ευελπίζομαι σε μια καλή εξέλιξη. Το όνομά σου? Μπάρκας Χρήστος. Γεια σου Χρήστο. Έχω ετοιμάσει βατραχοπόδαρα σε χρυσή κρούστα, σε φωλιά από άγρια χόρτα με αρωματικό τραχανότο. Μου αρέσει η μαζική παραγωγή, πιστεύω ότι είμαι σίγουρα παραγωγικός σε όλους τους τομείς. Απλά μου αρέσει η δύναμη που δίνει ένα ξενοδοχείο και η ένταση σε αυτό το κομμάτι. Αυτό ακούστηκε καλύτερα, γιατί το πρώτο το «μ' αρέσει η μαζική παραγωγή» και όχι, το «μ' αρέσει η πίεση» που έχει αυτή η κουζίνα. Προτάθηκε μια δουλειά σε μια, να το πω, στην παράλληλα, δημόσια... δημόσια επιχείρηση, τύπου Δήμος, παιδικό σταθμός πιο σαφέστατα. Ήθελα να το κοιτάξω, να το εξετάσω πριν το απορρίψω. Αν δεν μπορέσεις να κάνεις δύο πράγματα ταυτόχρονα και να περάσεις την επόμενη φάση, δεν θα πας μακριά. Okay. Είναι ο κορμός του. Να. Από το ζόχι. Να. Με το κόψιμο αρχίζει και μαυρίζει. Φάτο. Σίγουρα. Όπα, με συγχωρείτε. Το κράτσα. Το κράτησα λίγο ελαφρώς. Όχι, όχι. Λέω, το κράτς μέσα που κάνει κράτς. Mm-hmm. Αυτό είναι χώμα. Δεν σου λέω να το κράτσες. Okay. Στα Γιάννενα εμείς τις κόβουμε τις λέξεις. Το κράτς μπορεί να σημαίνει ότι το κράτησες και λίγο παραπάνω. Τα συγκεκριμένα είναι από τη λίμνη, παμβότητα, καθεαυτού βατράχη, βρακανήθρες, είναι το πονίμιο έως το εκεί πάνω, ζόχια και άγριο ραδίκι καθεαυτού. Είσαι ευχαριστημένος από το πιάτο σου? Όχι σε μεγάλο βαθμό. Σε πόσο? Πιστεύω στο 8 με 8,5. Θα ήθελα να το τελειώσω. Αυτό είναι σχεδόν άριστο, τι είναι? Εντάξει, με άριστα το 10. Πιστεύω ότι κάπου εκεί θα το έντασα. Μάλιστα. Τι θα θυσίαζες για μια από αυτές τις ποδιές? Θα έδινα σώμα και ψυχή απάνω σε αυτό το κομμάτι. Για να μπορέσω σίγουρα να βελτιωθώ. Απόλυτα. Αν πραγματικά το εννοείς? Φυσικά και το εννοώ. Γι' αυτό βρίσκομαι απέναντί σας. Έλα εδώ και πάρε μόνος του. Αλήθεια? Σίγουρα. Να πάρω σίγουρα. Να πάρω. Καλά. Άμα καταφέρεις να μου την πάρεις. Το κάνουμε παιχνίδι έτσι. Έλα στην πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Μας απογοητεύσεις? Όχι. Τώρα που άρπαξα την ποδιά από τον κύριο Κοντιζά, εύχομαι να συνεχίσω όσο μπορώ σε αυτό το διαγωνισμό. Ετοιμάζω ένα... Συγγνώμη. Βέβαια. Ένα γρήγορο... με μια παραλλαγή κρυθαράτου με λαχανικά. Ωραία. Προσπαθώ να το φέρω στο σημείο βρασμού εκεί που θέλω, μέχρι να τελειώσω το κοτόπουλο που θα τελειώσει το φούρνο. Μπουτάκι, το μόνο το κοπανάκι. Μόνο το κοπανάκι. Ωραία. Ίσως να με βοηθήσει και για το στήσιμο καλύτερα. Πάντως, ελπίζω αυτή τη φορά να έχεις κάνει καλή διαχείριση στα υλικά σου. Έτσι, να τα έχεις καθαρίσει, να τα έχεις πλύνει. Το θυμάστε κι εσείς. Λίγο το θυμάμαι γιατί μου έκανε εντύπωση. Okay, εντάξει. Ήταν ενόστιμο πιάτο, αλλά ήταν κράτς. Σίγουρα προφανές λάθος και το κατάλαβα αργότερα. Σας ενημερώνουμε ότι έχετε ακόμη 8 λεπτά. Το ξέρω. Παρατηρώ το χρόνο όπως και εσάς. Προσπαθώ να μαζέψω τον πάγκο μου, να διαχειριστώ λίγο τα άπλυτα. Παρακολουθείς εμένα το χρόνο, μαζεύεις τα άπλυτα και μαγειρεύεις. Πόσα πράγματα τέλος πάντων μπορείς να κάνεις? Προσπαθώ να τα βάλω όλα σε μια σειρά ουσιαστικά. Πιστεύω πως είμαστε εντάξει. Δημιουργικοί είμαστε. Να κλείσω το πιάτο μου. Ωραία. Είμαι αισιόδοξος, σίγουρα σε αρκετό ικανοποιητικό βαθμό. Έκτοτε πιστεύω να είναι στην κρίση των κριτών. Είμαι ικανοποιημένος γευστικά και εμφανισιακά. Από εκεί και έκτοτε, στο έλεος του Θεού είμαστε. Σίγουρα υπάρχει μια τεράστια μηχανία την ώρα που στεκόμουν απέναντι από τις κριτές. Τα βλέμματά τους ήταν καρφωμένα επάνω στο πιάτο
κόντεψα ειλικρινά να καταρρεύσω. Χρήστο. Για χαρά. Πού είναι το υπόλοιπο κοτόπουλο? Το υπόλοιπο κοτόπουλο το κράτησα. Ο λόγος είναι... Για το σπίτι. Όχι βέβαια. Α. Το κράτησα να μην το βάλω στο πιάτο. Καθαρά για να με βοηθήσει όσον αφορά στο τελείωμα του πιάτου, στο στήσιμο. Γεια σου Χρήστο. Γεια και σε εσάς. Γεια και σε σένα. Πόσο το θες? Πάρα πολύ. Πόσο? Πάρα πολύ. Πιστεύεις ότι τα έχεις καταφέρει? Πιστεύω πως ναι. Τόσο καλό το πιάτο σου? Ναι, πιστεύω πως ναι. Σίγουρα για να σας πείσω για το ένα όχι που πήρα στην πρώτη οντισιόν και να προσπαθήσω για κάτι πολύ καλύτερο. Πάρ' την ποδιά. Εγώ. Καλώς ήρθες στην ομάδα μου. Σίγουρα, έτσι. Κάνω κάτι άλλο πρώτα. Τι βγάζεις από εκεί? Εγώ. Κάτι δικό μου. Τι είναι αυτό? Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Πλέον πιστεύω ότι είμαι στο MasterChef. Είμαι απόλυτα ικανοποιημένος για το αποτέλεσμα. Αρκετά συγκινημένος. Ειλικρινά δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τα πόδια μου τρέμουν. Ειλικρινά δεν ξέρω. Το πρόβλημά μου δεν είναι ότι δεν έχει πόρτα. Το πρόβλημά μου είναι ότι είμαστε δίπλα στο δωμάτιο με τα κορίτσια. Χαίρομαι ειλικρινά και για τα 30 παιδιά που κατάφεραν και έφτιαξαν ένα πολύ καλό πιάτο. Όπως και για τα υπόλοιπα παιδιά, τα οποία έκαναν μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Με πιάνει ένα τεράστιο άγχος όσον αφορά με το τελικό αποτέλεσμα. Το άφησα και περίμενα να δω τα πρώτα λεγόμενά τους. Διακόψε λίγο. Α, κόψε λίγο. Δεν φταίς εσύ, εγώ. Sorry. Το έχω. Ας να δω τι λέει το συμβόλαιο. Πόσο δυνατό, σας έκαψε. Τι. Είναι πολύ νόστιμο το πιάτο σου. Πολύ ευχάριστη έκπληξη. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είσαι έτσι λίγο μαγκωμένος. Όχι, απλά περιμένω να ακούσω τίποτα περισσότερα. Ωραίοι συνδυασμοί, πραγματικά. Για μένα όμως υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία ίσως θα θέλανε λίγο περισσότερο προσοχή. Αλλά κατά τα άλλα είναι ένα πάρα πολύ νόστιμο πιάτο. Μπράβο, πολύ ωραία. Χριστό, θύμισε μου σε ποιανού την ομάδα είσαι. Σε εσάς. Ευχαριστώ. Πλάκα σου κάνει. Πλάκα σου κάνει. Ξέρεις ποια ομάδα είναι. Δεν θα μην σε ξέρει. Ύστερα γιατί με ρώτησε. Έτσι, για να τους κάνει και καλά να φοβηθούν. Θες να είμαι προτινόμενος. Θα ζούσε. Και ας έρθει μπροστά και ο Χρήστος. Είμαι περήφανος που με φωνάξανε να πάω μπροστά και είμαι στα τρία καλύτερα πιάτα. Κέρδισε με το πιάτο του ο Τάσος και θέλω την επόμενη φορά να προσπαθήσω κι εγώ περισσότερο για ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Εμείς είμαστε κοντά σου και από πάνω από τον εξώστη, όλα τα παιδιά. Να σε καλά, αδερφέ. Ξέρεις ότι στηρίζουμε και τα υπόλοιπα τα παιδιά. Το ξέρω, το ξέρω. Και να είσαι ήρεμος, να είσαι καθαρό μυαλό. Αυτό χρειάζεται. Πάει λίγο αργά, αλλά έχει μια άλλη στρατηγική, κατάλαβες. Έχει. Το πρώτο πράγμα που έχω στο μυαλό μου είναι να δουλέψω καλά τη συνταγή. Σίγουρα θέλω την ασυλία και πόσο μάλλον σίγουρα να πετύχω το επιθυμητό αποτέλεσμα των πυρτών. Ανοίγω. Κόπηκες κάγκες? Όχι, τίποτε. Απλά προφυλάζω, δεν έχω χαλογάντι. Μα φαίνεται. Οπότε να μην βλέπουμε το χέρι σου, καλά κάνεις. Χρήστο, η δική σου ήταν η καλύτερη σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Μένεις στη θέση σου. Χρήστο, από πάνω με το καινούριο μαλλί, άλλο πράγμα. Να τα μας. Να τα κομπλιμάν. Αρχίσαμε τις μούρδιες. Αποκρύω λάδι. Εξιστάρα. Αποκρύω. Κρύω. Πιστεύω ότι είναι μια συνταγή η οποία θέλει να σκεφτείς σωστά και καθαρά. Ο χρόνος είναι λίγο πιεσμένος. Όμως θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρχει ένα θετικό αποτέλεσμα.
Βράζω τις γαρίδες μου μαζί με τις καραβίδες με το καρότο και το σέλι να πάρουν ένα γρήγορο ζωμό δυνατό και ξεκινάω σιγά σιγά να ετοιμάζω το πιάτο μου. Δεν πρόλαβα τίποτα. Μέσα είναι. Mm-hmm. Τι φτιάξαμε? Έχω εμπλουτίσει την πεσαμέλ με τα λαχανικά και το λαβράκι και το σολομό. Θα ανοίξω? Ναι, φυσικά. Οκ. Okay. Έχω κάνει βάση, έχω τηγανίσει πατάτες. Έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες για να κερδίσεις αυτή την ποδιά που δεν είναι λίγο. Σίγουρα. Ωραία. Θα ξεκινήσω με τη βάση. Έχω κόψει φέτα πατάτα, την έχω τηγανίσει. Κουνουπίδι μπρόκολο. Έχω δουλέψει το λαβράκι μαζί με το σολομό. Έχω εμπλουτίσει την πεσαμέλ. Γαρίδες, καραβίδες κτλ. Δεν χρησιμοποίησες. Έχω δουλέψει γαρίδα-καραβίδα mm-hmm. στο ζωμό για να εμπλουτίσω όλη την πεσαμέλ. Α. Για να πάρει όλη τη γεύση. Ωραίο γκρατινάρισμα έχουμε και εδώ πάντως. Χρήστο, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Μπράβο. Πολύ. Και πολύ ωραία ιδέα να τηγανίσεις την πατάτα. Και ήταν τόσο όσο. Εμένα μ' άρεσε πάρα πάρα πολύ. Εγώ τι ήθελα, ένα τσικ παραπάνω πιο ψημένη. Γι' αυτό συζητούσα mm-hmm. πριν με τον Λεωνίδα. Αν μπορούσα να προσθέσω κάτι, θα έβαζα λίγο οξύτητα. Δηλαδή ξύσμα. Κάτι λίγο να τονίσει το θαλασσινό. Αλλά και έτσι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Είδα κάποιους μορφασμούς ευχαρίστησης. Πιστεύω ότι τα πήγα καλά. Συμφωνήσαμε και οι τρεις ότι λίγο περισσότερο μας άρεσε του Χρήστου. Χρήστο, με την πρωτιά αυτή είσαι ο δεύτερος που απολαμβάνεις αυτής της ασυλίας, πράγμα που σημαίνει, υπενθυμίζω άλλη μια φορά, ότι αύριο έχεις δικαίωμα να ψηφίσεις, αλλά δεν μπορούν οι συμπαίκτες σου να σε ψηφίσουν. Ωραία. Αυτό αυτόματα σημαίνει ότι παραμένεις στο παιχνίδι, παραμένεις στο σπίτι του Masterchef. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Τελικά παίρνω εγώ τη δεύτερη ασυλία. Σίγουρα νιώθω αρκετά ικανοποιημένος και απόλυτα χαρούμενος ότι θα παραμείνω στο παιχνίδι και στο σπίτι φυσικά. Παντελή, σήκω, θα αργήσουμε. Μας περιμένουν. Δεν θέλω να πάω στο σχολείο. Σήκω, άσε το σχολείο. Μεγάλωσες, γάιδαρε, σήκω. Σήκω, μας περιμένουν, έλα. Ναι, μένω με τον Παντελή. Ειλικρινά δεν τον βλέπω και στα καλύτερά του, στα απ' του. Πιστεύω όμως ότι είναι καθαρά θέμα ομάδας. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να είμαι δίπλα, να μην ψυχώνω, να του πω και αυθινού να σκέφτεται καθαρά και να έχει το μυαλό του συγκεντρωμένο. Τρέχει τη συνταγή του μέσα στο χρόνο. Ξέρει σίγουρα το χρόνο καλύτερα από εμάς για τη συνταγή του. Περιμένουμε και τις οδηγίες του και ό,τι μπορούμε εμείς να δούμε από εδώ πάνω να τον κατευθύνουμε. Ακόμα δύο λεπτά. Ακόμα δύο λεπτά. Ωραία. Σίγουρα ο Ντέιβιντ εκείνη τη στιγμή θα ήθελε να είναι συγκεντρωμένος απόλυτα στη συνταγή του. Δεν κάναμε κάτι άλλο παρά να τον ακούσουμε και να κάνουμε εμείς το ρολόι για εκείνον. Σήκω, Παντελή. Έλα, έλα. Σήκω, να ετοιμαστείς, να φύγουμε. Τι άλλο. Κοντεύει 10. Να το πουλάκι μου. Χρήστο, έλα να δεις, ρε. Δεν χιονίζει την Κάλυμνο. Μερικοί έχουν μεγαλύτερο θράσος ώστε να δηλώνουν από τώρα ότι μπορούν να πάνε και τελικό. Λέει μια παροιμία όπου ακούς πολλά κοκόρια αργεί να ξημερώσει. Μπαίνοντας στο πάντρι, πάντα αυτή η κυκλοφοριακή συμφόρησης. Η αλήθεια είναι ότι βρήκα τελικά που ήθελα. Πήρα και μερικά πρόσθετα, να μην λέω και ψέματα. Ετοιμάζω ένα πρωινό, ναι. Brunch. Πολύ ωραία. Θα το συνοδεύσω με ένα τροσιστικό deep γιαουρτιού. Σούπερ. Πώς φαίνεται αυτή η δοκιμασία? Σίγουρα προκλητικό, θα έλεγα. Όμως δεν πάβει να είναι ελληνικό, το οποίο πρέπει και να μαγειρευτεί και σίγουρα είναι κάτι εντυπωσιακό, κάτι γευστικό, εφάνταστο και αρκετά τολμηρό για τα δικά σας γούστα και πρότυπα. Έχω βάλει αυγά, την τριλογία από τις πιπεριές. Mm-hmm. Ζαράκι βρουνάζει το μπέικον όσο μπορούσε επειδή ήταν σε φέτες και πρόσθεσε και λίγο γάλα για να μπορέσει να με βοηθήσει στο να φρατέψει. Mm. Είναι πολύ έξυπνο. Και τρώγοντας την ομελέτα που είναι μαλακή με τα λαχανικά, έχω και το κρατς-κρατς της κόρας mm. και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είχατε πολύ ωραίες ιδέες και πολύ ωραία εκτελεσμένες. Σκεφτήκατε έξω από το κουτί
Και μπράβο σας. Okay, φτάσαμε δεύτερη φορά στην πηγή, νερό δεν ήπιαμε. Αλλά εντάξει, ξεδιψάμε και έτσι.